Θα πάω στον Γιώργο Τσατραφίλια. Γιώργο, είσαι στο πεδίο της φωτιάς στο Κοροπή. Αν υπάρχει ένα καλό νέο, αυτό αφορά τις επόμενες ώρες και μόνο. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή φυσάει, πρέπει να έχει γύρω στα 6 με 7 μποφόρ εδώ στο Κοροπή. Να σου πω ότι τη νύχτα θα πέσουν λίγο οι άνεμοι, ωστόσο ανησυχώ γιατί δεν θα υπάρχει άπνοια και ξανά αύριο το πρωί θα έρθουν πιο ενισχυμένοι, θα έχουμε 7-8 μποφόρ αύριο, θα είναι πιο δύσκολη ημέρα αύριο. Θα είναι πάλι η κατηγορία 4, αν δούμε στο χάρτη της πολιτικής προστασίας, η Αττική, όπως και η Εύβοια, όπως και περιοχές της Κορινθίας και της Αργολίδος, η Λακωνία, σε κατηγορία 3, σε κίτρινο χρώμα θα είναι οι Κυκλάδες, η Κρήτη και ο Εύρος. Να σου πω, Αντώνη, ότι αύριο η μέρα θα είναι δυσκολότερη, διότι ενισχύονται οι άνεμοι, όπως σου είπα, στα 7-8 μποφόρ, αλλά θα έχουμε και περισσότερη ζέστη. Θα δούμε, σήμερα είδαμε 40 βαθμούς, αύριο ο Ιδράργυρος θα ξεπεράσει τους 40 βαθμούς, θα δούμε 37 με 38 στην Αθήνα, και 39. Θα δούμε εδώ στο Κοροπή άνω των 37 βαθμών με πολύ αέρα. Θα δούμε 41 βαθμούς στη Δυτική Ελλάδα και στην Τολοκαρνανία, στην Ηλία, στη Μεσσηνία αλλά και στην Ήπειρο. Και αυτές οι δυσμενείς πυρομετρολογικές συνθήκες δυστυχώς θα διατηρηθούν μέχρι και το Σάββατο. Δηλαδή μιλάμε για 3-4-24 ώρα ακόμα, τα οποία θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Πάντως, να πω και εγώ τη δικιά μου άποψη, περνώντας εδώ να κάνω το ρεπορτάζ, είδα πολλά καθάριστα οικόπεδα, πολύ καύσιμη ύλη. Δυστυχώς έτσι είναι σε πάρα πολλές περιοχές, όχι μόνο στο Κοροπή. Να σε ευχαριστήσω πολύ.